Έδος και μαζί ταξιδεύουμε σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα σας παρουσιάζω το γραφικό λιμάνι των Παξών, το Γάιο. Αφήνω την υπέροχη θέα, έχοντας μπροστά μου τα δύο νησάκια του Αγίου Νικολάου και της Παναγιάς και κατηφορίζω από το μονοπάτι προς το λιμάνι. Τα σπίτια εδώ διατηρούν την παραδοσιακή επτανησιακή αρχιτεκτονική και βέβαια αξίζει να περπατήσεις μέσα στα γραφικά καντούνια. Στην κεντρική πλατεία βρίσκεται η Εκκλησία της Αναλήψεως. Συνεχίζω την περιπλάνηση μέσα στα καντούνια και βγαίνω στον παραλιακό δρόμο, όπου εκεί βρίσκεται το Μουσείο των Παξών, ένα υπέροχο νεοκλασικό κτίριο του 1905. Το άγαλμα ανήκει στον Μπουρλοτιέρη Ανεμογιάννη, που σκοτώθηκε σε ηλικία 23 ετών στην Αύπακτο, στην προσπάθειά του να πυρπολίσει τουρκικό πλοίο. Ο Γάιος ή και Γάης είναι ο μεγαλύτερος οικισμός, καθώς και το κεντρικό λιμάνι των Παξών. Στο παλιό λιμάνι βρίσκεται ένα υπέροχο νεοκλασικό κτίριο που ήτανε αγγλικό κυβερνείο. Το κάστρο του Αγίου Νικολάου βρίσκεται στο μόνιμο νησάκι και είναι ένα από τα σημαντικότερα μνημεία στην ιστορία των Παξών. Ξεκίνησε να χτίζεται το 1423. Στην είσοδο του λιμανιού βρίσκεται το νησάκι της Παναγιάς με το ομώνυμο μοναστήρι των Βελιανιτών. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και μπορείτε να με βρείτε και στο Facebook αλλά και στο Instagram. Φεύγεις από το Γάιο των Παξών και το πρώτο που έχεις στο μυαλό σου είναι πότε θα μπορέσεις να επιστρέψεις πάλι.